16 χρόνια είμαστε μετά στα ημιτελικά. Ποιες είναι οι πρώτες σκέψεις? Πρώτες σκέψεις. Απίστευτο συναίσθημα, αλλά χαρά, αλλά και απ' την άλλη, ξέρεις, συνειδητοποιείς ότι δεν έχεις κάνει κάτι ακόμα, δεν έχεις καταφέρει κάτι. Απλά δώσαμε στον εαυτό μας άλλη μια ευκαιρία στο όνειρο και μένει μόνο να βγούμε εκεί έξω στην Παρασκευή και να το διεκδικήσουμε μέχρι τέλους. Αυτό. Μίλησε μας λίγο για το +19 που βλέπουμε στη στατιστική στον Κώστα Αντετοκούμπο. Ξεκίνησε με 4 τάπες και μετά κυρίευσε στον αγώνα, σαν έναν αδερφός του. Το έχω πει πάρα πολλές φορές στην αρχή του, όλα τα παιδιά είναι πάρα πολύ χρήσιμα και το έχει πει ο προπονητής πάρα πολλές φορές και αυτά τα παιδιά βγαίνουν και έξω, πατάνε μέσα στο παρκέ και δίνει ο καθένας ό,τι έχει και δεν έχει. Ο Κώστας σήμερα ήταν κομβικότατος. Μπορεί κάποιος να πάρει και να πει έβαλε 2-4 πόντους, εντάξει μωρέ, δεν είναι, okay. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτά που κάνει. Δεν είναι μόνο οι τάπες, είναι τα σουτ που αλλοιώνει όταν πάει να βγει στη βοήθεια και αλλάζει το σουτ κάποιο γιατί πρέπει να την πετάξει πιο ψηλά για να μην δεχτεί την τάπα. Είναι πάρα πολλά μικρά πράγματα που δεν μπορούμε να τα καταλάβουν απ' έξω. Που εμείς όμως που είμαστε μέσα στην ομάδα και ξέρουμε ότι όλα είναι χρήσιμα και όλα τα χρειαζόμαστε για να φτάσουμε όσο πιο μακριά γίνεται, είναι πάρα πολύ σημαντικός. Ήσουν και εσύ πάντως στην άμυνα σήμερα, Κώστα. Κομβικός για άλλη μια φορά. Πώς νιώθεις με δεδομένο ότι παίζεις non-stop χειμώνα καλοκαίρι σε ομάδα και εθνική? Κουρασμένος. Αυτό μπορώ να σου πω αυτή τη στιγμή. Αλλά ροντινέι. Όχι, κανονικός κουρασμένος, χωρίς καφέ. Αλλά είμαι ευλογημένος ότι έχω την ευκαιρία να βρίσκομαι εδώ. Δεν θα βαρεθώ να το λέω, είναι τιμή και ευλογία να φοράω αυτή τη φανέλα. Τώρα δεν είναι έχουμε σήμερα, εδώ στην έχουμε κάπου εδώ. Πώς την πατήσαμε έτσι? Είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ τιμητικό για μένα και πόσο μάλλον το ότι έχω τα παιδιά μου εδώ και το βλέπουν και το ζω μαζί τους. Καταρχήν να ξεκουραστούμε, να ξεκουράσουμε το κορμί μας και το μυαλό μας. Ήταν μια πάρα πολύ έντονη μάχη σημερινή, πάρα πολύ δύσκολη μάχη και είμαι σίγουρος ότι οι προπονητές από σήμερα το βράδυ και όλες θα ετοιμάσουν, θα κάτσουν, θα προετοιμάσουν το πλάνο και από αύριο θα μας δείξουν το πλάνο τους ώστε να βρούμε την καλύτερη δυνατή φόρμουλα για να παρουσιάσουμε στο παιχνίδι. Και σίγουρα είναι μια πάρα πολύ ταλαντούχα ομάδα, με πάρα πολύ καλούς παίχτες, αλλά έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στην ομάδα μας, στα παιδιά μας και αν είμαστε αυτοί που πρέπει και εκτελέσουμε το πλάνο όσο πιο καλά μπορούμε και με την ίδια ένταση και στις δύο πλευρές του παρκέ, έχουμε να διεκδικήσουμε πολλά από το μάτς. Κωστά, είχε αγκαλιά με τις κορούλες σου μετά το μάτς ή πήρες ρεπό σήμερα? Όχι, πάντα. Είναι η δύναμή μου και τα παιδιά μου και η γυναίκα μου που είναι πάντα εκεί. Είναι ο πυλώνας μου, είναι το στήριγμά μου, είναι αυτή που μου βάζει πλάτη, το έχω πει πάρα πολλές φορές, για να κάνω αυτό που αγαπάω και πραγματικά την ευχαριστώ και πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που τις έχω εδώ και το ζούμε όλοι μαζί. Υπάρχει κάτι που θα τους διηγήσει μετά από χρόνια να μεγαλώσουν ή θα περιμένεις μέχρι το τέλος της διοργάνωσης? Αυτή τη στιγμή είπα και πριν ότι έχουμε δώσει άλλη μια ευκαιρία στον εαυτό μας το όνειρο, οπότε θέλω να δω αυτό το όνειρο πώς θα τελειώσει. Ευχαριστούμε.